Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε πώς ακριβώς να αναθέτουμε ασκήσεις στους μαθητές μας με λίγα μόνο κλικ. Πάμε να δούμε τι συμβαίνει από την άλλη πλευρά. Πώς οι μαθητές βλέπουν τις ασκήσεις και το πιο σημαντικό, πώς εμείς μπορούμε να ελέγξουμε τις απαντήσεις τους γρήγορα και εύκολα, εξοικονομώντας πολύτιμο χρόνο. Πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ βλέπετε την οθόνη της εφαρμογής ακριβώς όπως τη βλέπει ένας μαθητής. Οι περισσότερες ερωτήσεις είναι πολλαπλής επιλογής, αλλά υπάρχουν και ανοιχτού τύπου για να μπορούν οι μαθητές να αναπτύξουν τη σκέψη τους. Μετά από κάθε απάντηση, ο δασκαλάκος, ο έξυπνος βοηθός της πλατφόρμας μας, δίνει άμεση ανατροφοδότηση στον μαθητή. Αυτό σημαίνει ότι μαθαίνουν επιτόπου από τα λάθη τους και εσείς δεν χρειάζεται πλέον να ξοδεύετε ατελείωτες ώρες, διορθώνοντας κάθε γραπτό ξεχωριστά. Σκεφτείτε πόσο χρόνο κερδίζετε. Φυσικά, η τεχνητή νοημοσύνη είναι ένα πανίσχυρο εργαλείο, αλλά δεν είναι αλάνθαστη. Γι' αυτό είναι σημαντικό να έχουμε πάντα τον τελικό έλεγχο. Και θα σας δείξω τώρα πόσο απλό είναι να ελέγξετε και να προσαρμόσετε τη βαθμολογία. Είμαστε πίσω στην οθόνη του καθηγητή. Από τη γραμμή εργαλείων της τάξης μας, επιλέγουμε το μενού Αναθέσεις. Εδώ βλέπουμε όλες τις ασκήσεις που έχουμε αναθέσει. Διαλέγουμε αυτή που μας ενδιαφέρει και πατάμε το κουμπί Προβολή λεπτομεριών. Αμέσως βλέπουμε ποιοι μαθητές έχουν ολοκληρώσει την άσκηση. Έχουμε δύο επιλογές. Μπορούμε να πατήσουμε το κουμπί AI αναφορά για να δούμε μια γρήγορη συνοπτική ανάλυση της απόδοσης του μαθητή που δημιουργεί η τεχνητή νοημοσύνη. Ή μπορούμε να μπούμε κατευθείαν στη διόρθωση, που είναι αυτό που θα κάνουμε τώρα. Πατάμε το κουμπί Βαθμολόγηση άσκησης. Μπροστά μας εμφανίζονται οι απαντήσεις του μαθητή μία προς μία. Όπως βλέπετε, οι σωστές απαντήσεις έχουν πράσινο φόντο και οι λανθασμένες κόκκινο. Είναι όλα ξεκάθαρα και οργανωμένα. Ας πούμε ότι σε μια ερώτηση που απάντησε λάθος, θέλουμε να δείξουμε λίγη επίοικια, ίσως η απάντηση ήταν μερικώς σωστή ή απλά θέλουμε να ενθαρρύνουμε τον μαθητή. Στην περιοχή Βαθμολόγηση καθηγητή μπορούμε να αλλάξουμε την αυτόματη βαθμολογία. Εδώ, αντί για 0, θα του δώσω 2 βαθμούς. Το μόνο που χρειάζεται να κάνω είναι να πατήσω έξω από το πλαίσιο και η αλλαγή αποθηκεύεται αυτόματα. Και κάπως έτσι, με μερικά κλικ, έχουμε ολοκληρώσει τη διόρθωση, έχοντας τον πλήρη έλεγχο και χωρίς τον κόπο της χειρόγραφης διόρθωσης. Είναι πραγματικά τόσο απλό.